Γιατί πήγα να κάνω κίνηση και έφαγα πακέτο. Είσαι για ποτό το βράδυ. Τι? 14. Σε γελίο. Σήμερα ήταν δύσκολο μέρα. Παίρνω ένα καφέ, ευχαριστώ. Και δεν κάνει να πεις μπύρα. Μπορεί να το παίρνω και εγώ. Τι είναι, Ζάναξ? Όχι, είναι... Για πλατυποδία και τέτοια. Όχι. Παντρεμένος είσαι. Κι εγώ. Μικρός δεν είσαι. Γάμισε τα, την έκανα τη μαλακή όμως. Εντάξει. Δεν σε ξέρω πώς θα ανοίγεις έτσι με τους άνθρωπους. Σήμερα τώρα με βλέπεις, αύριο θα με δεις, δεν με ξέρεις καθόλου. Είσαι για ποτό το βράδυ. Τι? Εγώ και εσύ. Τι? Για ποτάκι. Wow. Με μάτια σε ρε ζών! Εγώ δεν έχω μάτι. Θες και ποτό ρε καημένε, κοιτάξτε με τον Μπραντ. Γιατί πήγα να κάνω κίνηση και έφαγα πακέτο. Όλες ψυχολογικά. Θες να σε κεράσω κάτι? Δεν είμαι γκέι, δεν είμαι τέτοιο. Ορκίσου. Όχι. Απλά τώρα είσαι καμουφλαρισμένος. Ναι. Ασφαλίτης. Μπορείς από εδώ να με ψάξεις λίγο για ρωτή. Να ψάξω. Πακετάκι. Σαν ασφάλεια τώρα. You have documents. Εδώ πέρα θα μας... Και ταιριάζει σας να νομίζεις. Τώρα εγώ όμως στεναχωρήθηκα που σου έφερα μπύρα, να ξέρεις. Σαν να κρατάς λαμαντάνι και να το φέρνει ο άλλος χοιρινό να φάει. Τι? Όχι εσύ, τι πλάκα μου κάνεις. Εγώ είμαι λίγο, τα λέω έτσι κύμα από Κι εγώ χήματα λέω. Αλλά ποιος είσαι εσύ, δεν ξέρω. Τίμο Κάιφ με λένε. Ορίστε, χάρηκα, αλλά... Ναι, χάρηκα, αλλά να σου πω, εσύ ντόπιος είσαι. Όχι ρε, το πείραμα ρε φίλε. Κοινωνικό πείραμα είναι. Ναι, ναι. Ωραία. Πάρε ένα τριαντάφυλλο. Γουστάρεις? Εμένα γουστάρεις? Εγώ γουστάρω εσένα. Δεν δαγκώνω σου λέω, δεν είμαι τίγρης. Τίγρης είμαι τα βράδια. Πάρε και το άλλο. Τι ψέματα θα σου έλεγα. Γεια. Όλη μέρα τριγυρνάω από εδώ και από εκεί και ξέρεις τι. Από πού είσαι? Λίβανο. Καλά τα μιλάς τα ελληνικά. Και με το που σε είδα που βγήκες από εκεί, λέω σε αυτήν θα τα δώσω τα τριαντάφυλλα. Πάρ' το. Βγάλε. Χαλάς το φωτοσούτινγκ όμως. Βγάλε. Νομίζω την έχουμε τη λύση. Να σου πω κάτι. Με το που σε είδα, θα μου βγάζεις ένα τριανταφυλλένιο vibe. Ναι. Αχ, σε ευχαριστώ Πάρ' πάρα πολύ. 5 ευρώ. Τι γλυκό. For free, τι λεφτά, πας καλά. Δεν τα πουλάω. Ευχαριστώ. Τι νομίζεις ότι θα στο πουλήσω? Φαίνομαι για τύπος που πουλάω. How old are you? 14. Σε γελίο. Έχει μπει μέσα. Κάποιος είναι αθάνατος, να ξέρεις, κάποιος είναι αθάνατος. Δεν υπάρχει έτσι από το άτομο. Δεν πειράζει, τα περιμένω 4 χρόνια. Αντιλιακό βάζεις? Όχι. Βιταμίνη D πίνεις? Είναι καινούργιο. Δεν πειράζει. Ωραία. Τι, πάρ' το από εδώ. Όχι, αφήστε το. Πώς τη λένε και με πολύ αγάπη να την έχεις πάρει, λένε, περνάει. Μετά από 5-6 χρόνια, περνάει. Σβήνει η φλόγα. Ναι, αυτό. Σαν να τρως όλη μέρα μαντζάνι φαΐ. Γλώσσονα. Μπορεί να βρει κανέναν Άραβα πλούσιο μετά. Εδώ έχεις λες. Εδώ Άραβες. ها؟ Thank you. This is for you, bro. عربي. السلام عليكم. سلام. خلاص نسوق شوية يا زلمة. ها؟ Здорово. Здорово. Thank you. Ну все, это тебе, братан. Κοίτα, αυτός εκεί θέλει να χέσει. Μαλάκα. Κορίτσια, φίδι, το είδατε? Ναι. Μπήκα για χέσιμο και πήγε να με φάει ρε φίλε. Ήταν ένα μικρό, τώρα δεν ξέρω τι ήταν. Σαύρα, φίδι. Θέλεις να έρθεις μαζί.
Τώρα όπως είμαστε. Θα μάθεις πολλά εκεί. Ναι. Και εσύ, νομίζω. Και εμείς από σένα. Γιατί όχι. Το μικρό σου. Τίμος. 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 Τίμο Κάιφ. Ναι. Τίμος. Τίμος.